83-6. Ναι, πάρε να δούμε. Δεν θα μιλήσει, τι θα βάλω. Κάνουμε φάρσες, Ναι. γιατί ο Νάνταλ είναι ζάντα. Ποιος είναι? Ποιος είναι? Εσύ ποια είσαι? Εγώ εσύ. Ποια είσαι ρε? Ποιος είναι? Ποια είσαι? Εγώ εσύ ποιος είσαι? Εγώ ξέρω ποια είσαι. Εσύ δεν λέμε ποιος είσαι. Εγώ είμαι Γιώργος. Εσύ ποια είσαι? Λέγε ποιος είσαι? Ο Γιώργος. Ποιος είναι Γιώργος? Ο Γιώργος ο Παπαδόπουλος. Α, ποιος? Ο Παπαδόπουλος. Όχι, μέσα, λέγε ποιος είναι. Εσύ ποια είσαι? Εγώ σου είπα ποιος είμαι. Το κλείσει. Μίλα εσύ. Βάλε ανοιχτή ακρόαση. Προσπαθεί να το τώρα. Τώρα είναι ανοιχτή ακρόαση. Ναι. Μισέτε με. Έλα μωρό μου. Έλα, μ' ακούς? Ναι. Έλα, εδώ δεν ξέρω ποιος είναι. Το κλείνει. Δεν είναι. Πάρε να την βρίζουμε τώρα. Θα την βρίζουμε και δύο μαζί. Ανοιχτή, να το δω. Βρίστηνα. Παλιόχοντρη πατσόχα. Κατεβλημένο ξανά. Άου, το κεφάλι μου που. Περίμενε. Και να πάρουμε το ζόρι μου. Ζαλίζομαι. Εδώ πιες λίγο. Κατεβλημένο λέει. Σαν να μας παίρνει κάποιος λέει. Περίμενε να περιμένουμε 5 λεπτά. Περίμενε να περιμένουμε. Βάλε λίγο μουσική να εκδούζουμε. Τι ώρα είναι? Συγχρονίσου μαζί μου, πετάμε! Αχα. Έλα. Χτυπάει. Ναι. Γιατί το κλείνεις μωρικάρε κιόλα? Και τι το κλείνεις? Έτσι, τι έτσι ρε? Παλιό χοντρή. Ναι. Το κλείσεις πάλι. Πώς σε λένε? Πώς σε λένε ρε? Εμένα με λένε Γιώργο. Σου είπα πριν. Εσένα πώς σε λένε? Τι? Τι είπε Χρήστο! Πανέξυπνη είναι! Σε κατάλαβε! Χρήστο ρε! Παλιό χοντρή, δεν μπορώ να σου μιλήσω. Ξανά την ίδια. Θα μιλήσεις εσύ? Ναι. Πες να γιατί το κλείνεις αφού δεν χρεώνεσαι μωρή πόρνη. Βάλε ανοιχτή άκρα. Με το ζόρι. Πες γιατί το κλείνεις αφού δεν Ναι. Αφού δεν χρεώνεσαι μωρέ χοντρέλα γιατί το κλείνεις! Τι? Δεν είναι χοντρό ρε. Λαλέλο, χοντρό το μάτι σου. Χοντράκι ρε χοντρέλα! Τι θέλεις Γιατί το κλείνεις, πες μου, αφού δεν χρεώνεσαι, γιατί το κλείνεις? Δεν θέλω και δείτε. Άντε γαμίσου. Να πας λέει! Να πας να γαμίσεις, χοντρέλο μη με ξανα... Όπα, μη σπάς. Δεν συμβαίνει. Γιατί,
Γιατί με λες Χρήστο μωρή, ηλίθεια καριόλα, δεν με λένε Χρήστο. Τι το κλείσεις γάμο τον πάντο σου γάμο.